Ξεκλάμε το σπίτι μου και αξίζει μια μπακύρα. Φοβάσαι να μπεις μέσα. Τάραξε το σπίτι μου καθόλου ένσβιαζε. Έφερα το αστυνομία, έφερα το υγειονομείο, απείλησα το, ο ίδιος. Σήμερα Σάββατο υποσχέθηκε της αστυνομίας ότι η ώρα μια είναι να φεύγει, ως τώρα μάχεται ακόμα. Έπαιζα και μυθώ, Τι κάνουν δηλαδή? σαν γεννάς μηχανάδες που γύρε, μάχεται όλη μέρα με τις μηχανάδες. Φεύγει ο γύρις του, έρχεται τούτος, φεύγει τούτος, έρχεται ο γύρις. Δικαιούμαι εγώ διά να έχω ώρες. Είπα του βάλε ώρες ρε κουμπάρι. Είπα του ρε κουμπάρι, έφτασα στο τελευταίο σημείο και ρωτώ, με ένα άλλο. Ξέρω ότι είσαι άνθρωπος της δουλειάς, εντάξει, ρωτάς κάνω. Άις με τουλάχιστον να ακούω τα νέα η ώρα 8. Δεν με ακούω ούτε τα νέα τα ακούω. Η ώρα 8. Γιατί μάχεται έτσι ώρα, Καλό. Φόβομαι να μπω μέσα, να μας δώτα στο κίνητο τους φεύγω που δάμε ρε. Σε τούτο σημείο έφτασα. Και τούτος δεν ήταν δάμε. είναι για κολλητών και αμένα, Και ό,τι του πεις θα ήσουν εντάξει κουμπάρι μου. Εντάξει κουμπάρι μου και κάνουν τα ίδια την ίδια ώρα. Τι θα κάνουμε τώρα αυτό? Είμαι Ιόνις να μην μπορώ να κοιμηθώ, δεν μπορώ να κάτσω να φάω, δεν μπορώ να ξεκουραστώ. Και να τον έχω που η ώρα ζήσω, επειδή και κολλητό ρε το σπίτι. Έφερα του αστυνομία, κανένου δεν έφερα αστυνομία ως τώρα. Δεν είναι του χαρακτήρα μου να φέρνω το άλλο. Αφού λαλείς του κάθε μέρα, ένα μήνα το γονάω, στον ήμουν και μέσα. Εποιάτησα του έκαμα, έπιασα, του πιάμπα κύριε. Τίποτε, κάτι τσίγκους. Ο τσίγκος κόφκει θόρυβο. Να βάλει τούβλα ρε κομμάρα. Έκτισεν 100 παράγκες παράνω, κόλλησε την παράγκα και πλήσε την παράγκα πάνω στο σπίτι μου να χτίσει μέσα στα τουρκικά που πίσω γραφεία είναι στις Ευρώπης. Θέλει να το ανοίξω, έτσι κουβέντες και να το χαλάσω ούλα, περνάω. Είπαμε να συμπεριφερθούμε λίγο ανθρώπινα, αν καταλάβει, δεν καταλάβει. Κυριάρχησεν τον όπως εμάς τον ποτόν, κυριάρχησεν τον να μάχεται με τους βανάκια και με τα τούτα.